Οπ, κυρίες και κύριοι, unboxing. Στο καινούριο βαρκάκι του Γιάννη. 2,80, αλλά τόσο μεγάλο. Τι στο διάλογο 2,80 είναι αυτό. Λοιπόν, πάμε θάλασσα. Είμαστε στον Άγιο Νικόλαο Λαβρίου. Τα κουτιά μας. Ετοιμαζόμαστε να το φτιάξουμε εδώ για να πάνε τα παιδιά βόλτα. Ο Γιάννης με κιθάλια. Α, είναι θήκη για να βάζεις πράγματα. Τι είναι? Ναι, πάει μπροστά νομίζω στην πλώρη αυτό. Τα κουπάκια της. Κάτι θυμάμαι κι εγώ. Λοιπόν, κοίταξε τάξη εδώ, κοίτα ο Γιάννης, δεν μοιάζει καθόλου. Έβαλε κάτω το πλαστικό, μην τυχόν και πληγωθεί. Εδώ είναι η μηχανούλα, έχετε ξανακούσει μάρκα Απόκοτος. Απόκοτος, 6 ήπιοι. Βρήκε ο Νικολάκης εκεί τους Κινέζους και του κάνουν ό,τι θέλει. Έχει την τροπίτσα του μέσα. Ωραία. Ωραίο χρώμα. Έχει φουσκωτή η Καρίνα από ό,τι βλέπω. Πάμε. Αυτό το βαρκάκι θυμίζεται για τα μεγάλα του μπαλόνια. Δηλαδή είναι δυσανάλογα μεγάλο για το μέγεθος. Λέει 2,80 και πρέπει να είναι ίσα με 3,5 διαστάσεις. Ένα κάτω έχει αλουμινένια πατώματα. Ωραία. Απόκοτος. Μάλιστα. Μια χαρά. Τι έγινε, Θάλια, έγινε τηλεοκτήτρια. Όνομα βρήκατε. Εφοπλίστρια έγινες. Όχι, δεν έχω γίνει εφοπλιστή ακόμα, αλλά θα μπορεί να γίνω στο μέλλον. Έλα, δεν πώς θα το ονομάσετε? Εγώ έλεγα να το πούμε Θαλέα. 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 Το κόλλησε από αυτό που σου λέει ο Γιάννης. Μα ο Γιάννης με φωνάζει Θαλερή και λέω να το πούμε Θαλέα, γι' αυτό. Ο Γιάννης θα το βγάλει εκεί, αλλά να το βγάλει κάτι πιο... Ξέρεις πως είχαμε βγάλει εμείς το πρώτο μας βαρκάκι που είχαμε φέρει? Όχι. Jumpy. Jumpy. Επειδή χοροπήδαγε. Επειδή χοροπήδαγε, Jumpy. Ο πηδιχτούλης. Επειδή εσύ όχι καλό είναι ή να βγάλουμε κάτι άλλο? Καλό είναι, Θαλέα, μια χαρά είναι. Λοιπόν, μέρος πρώτον. Φουσκώνουμε λίγο τα μπαλόνια, όχι πολύ, για να μπορέσουν να μπουν τα πατώματα. Μήπως θες να φέρω την τρόπα τη δικιά μου, τη διπλή? Όχι, δεν. Θα ταιριάζει όμως στο πείσμα. Πω, τι μου θύμισες τώρα, κάτι εποχές, δεκαετία 70, 50 χρόνια πριν. Κάναμε έτσι συνέχεια, κάτι γυμναστική. Όσους σκόνουν είναι καλόγεροι, τους σκόνουν. Δεν θέλει πάρα πολύ, γιατί μετά θα μπουν τα πατώματα εύκολα. Έχει εδώ πέρα τσαντούλα που πάει μπροστά στην πλώρη για να μπουν πράγματα. Μια χαρά είναι. Αυτά εδώ μπαίνουν πάνω στα καθισματάκια για να μπορεί να κάθεσαι και έχουν και τσαντούλες μέσα, τα κουπάκια του. Μια χαρά, βέβαια, μια χαρά. Και η μάρκα του είναι Απόκοτος. Απόκοτος μάρκα. Πρωτοφανές. Η ελληνική ναυτιλία απέκτησε σήμερα ένα ακόμα καράβι. Σημαία δεν βλέπω πίσω. Θέλω να βάλετε μια σημεούλα ελληνική. Ξέρεις αυτά εδώ πέρα τι είναι, Γιάννη? Καλάμια, για καλάμι. Δίκαια, για καλάμι, για ψάρεμα. Και πρέπει να πάρεις και μια τεντούλα για τη ζέστη, για τον ήλιο. Λοιπόν, πρέπει να πούμε εδώ ότι σε σχέση με το βαρκάκι που είχαμε πάρει στην Κάσο, τον Κινέζο, δανεικός όταν τον επιστρέψαμε, αυτό δεν είναι PVC, είναι υπαλόνι. Έτσι. Και έχει και μάλιστα, όπως ακριβώς τα καλά τα υπαλόνι, έχει ενισχύσει σε ορισμένα σημεία για να μπορεί να το πιάνεις, να βάζεις πράγματα, να κρεμάς. Ωραίο σκαρμό εδώ για το κουπί. Έχει κάνει καλή δουλίτσα ο Νικολάκης με τους Κινέζους. Μπράβο. Έβγε. Έχουν εξεσηκώσει βέβαια τα σκαφάκια τα παλιά τα συμβατικά της Zodiac. Φαίνεται αυτό. Και μετά μια προσπάθεια 24 ώρων, είναι η άλλη μέρα αυτό που βλέπετε το απόγευμα, καταφέραμε και το στήσαμε. Η επόμενη μέρα. Ένα μεγάλο σκάφος εκεί. Οδηγίες προς ναυτιλωμένο. Έχει δουλειά. Αλλά κοιτάξτε το ένα 2,80 Κοίτα κάτι μπαλόνια που έχει ρε. 40 εκατοστά διάμετρο, πόσο είναι αυτό? Ναι, σίγουρα 40. Μην μου πεις ότι αυτό εδώ πέρα μέσα δεν είναι διπλό κρεβάτι.
Ναι. Δηλαδή ένα ερωτευμένο ζευγάρι άνετα κοιμάται. Έχουν ψηλό ζευγάρι αυτοί, έχουν μακριά πόδια. Τι, πόσο είναι, 2 μέτρα. Όχι. Είναι 75. Άνετα χωράει, άνετα. Άμα θα πάρετε αυτά τα bean bags που σου λέω, θα βάλετε μέσα διωγγωμένη πολυστερίνη και παίρνει το σχήμα του σώματος. Και είναι και κάθισμα καλό και κρεβάτι. Ωραίο. Θέλει και τέντα βέβαια. Εννοείται, είναι για να σας φάει ο ήλιος. Κάνετε κάνα ψαρεματάκι, κάνει κάνα ψαράκι. Λοιπόν, το καθισματάκι δεν θα το βάλουμε τώρα, σαν πρώτη φάση, ούτε την προστινή τέντα που πάει στην πλώρη και βάζει τα πράγματα σου εδώ. Δεν πειράζει, βάλουμε το κουπάκι μόνο. Καρανάγκης, μήπως έχουν σβήσει η μηχανή, πάντα κουπί. Τα σωσίδια που τα βάλατε, εδώ είναι. Σωσίδια. Και τι άλλο, πολύ βασικό. Και quick stop. Να το. Τακ. Άμα είχε στο χεράκι του αυτό ο μακαρίτης, να μην πούμε το όνομά του, θα ήταν ακόμα ζωντανός. Μέσα για να μην τα χάσουμε τα κουτιά Δεν μέσα. μπαίνει μέσα έτσι, παίρνει ένα τέτοιο εδώ. Πάμε. Και τώρα το πάνε μέσα το σκάφος το μεγάλο. Κολλάνε θα βρέξει. Άστα λίγο θα βγει. Η καπετάνισσα θυμάται τα παλιά τώρα. Θυμάται τα παλιά η καπετάνισσα. Από 50 χρόνια. Όχι 50, κόψε κάτι, 45. Ωραίος ο απόκοτος. Και τώρα πάει 300 να μπει πάνω, η οποία καίει γύρω στα 2,5 λίτρα το μήλι. Πιο μέσα λίγο. Τι μου θυμήσατε τώρα, να ξέρεις τι μου θυμήσατε. Έλεγχος της στάθμης του λαδιού. Το σύστημα Ντελαβάλ μπαίνει μπροστά τώρα. Θα βγουν τα νερά. Αυτό έχει ενσωματωμένο ντεποζιτάκι μέσα. Δεν ξέρω πόσα λίτρα παίρνει. Και μπορεί να πάρει και εφεδρικό ρεζερβουάρ μικρό. Αλλά εντάξει, για τις αποστάσεις που θα κάνουμε τώρα δεν χρειάζεται. Έτσι, μπράβο, το quick stop στο πόδι, σωστός. Σωσίδια. Έβγε. Και πριν φύγεις από την παραλία θα βάζεις τη μηχανή μπρος. Γιατί μπορεί 1% να μην πάρει. Οπότε να μην είσαι στα ανοιχτά και δεν μπορεί να γυρίσεις. Έχει τα κουπιά βέβαια. Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired of wandering. Yeah, I'm lost, but I'm living. Yeah, I'm lost. Can I be forgiven? I thought by now pain would be my friend. I know that discomfort was a means to an end, but I'm lying in one bed. No, I'm lost,
I'm living. No, I'm lost. Can I be forgiven? Claustrophobic and comfortable. I smother myself in what I know. I'm claustrophobic and comfortable. I smother myself in what I know. Yeah, I'm lost, but I'm living. No, I'm lost. Can I be forgiven? I know I'm claustrophobic and comfortable. Can I be forgiven myself in what I know? Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired of wandering. Yeah, I'm lost, but I'm living. Yeah, I'm lost. Can I be forgiven? I thought by now pain would be my friend. I know that discomfort was a means to an end, but I'm lying in one bed. No, I'm lost, but I'm living. No, I'm lost. Can I be forgiven? Claustrophobic and comfortable. I smother myself in what I know. I'm claustrophobic and comfortable. I smother myself in what I know. Yeah, I'm lost, but I'm living. No, I'm lost. Can I be forgiven? I know I'm claustrophobic and comfortable. Can I be forgiven myself in
And you ever wonder if days like these last with one another, with the feeling pass? Would you find out with me if it all starts to crumble? We'll search the pieces